Φωτιά και σιωπή μαζί, μέσα στα μάτια σου καίγεται η ζωή. Ελένη, μια αγάπη μισή κι όλη η αλήθεια σου κρυμμένη στη σιωπή. Ελένη, χαίρομαι που είσαι καλύτερα. Κάτσε να ξεκουραστείς, κοριτσάκι μου. Μα ξέρεις ότι σε αγαπώ πολύ. Σε ευχαριστώ, Κατίνα, που είσαι πάντα δίπλα μου. Μόλις μίλησα με το Μάνο, δεν ήθελα να του πω τι συνέβη. Δεν πρέπει να νιώθεις άσχημα για ό,τι έγινε. Πέρασες πολλά εδώ και ένα χρόνο. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη και από τη μάνα μου. Δεν ξέρω τι με έπιασε. Ίσως φταίνε τα βιβλία που μου έκανε δώρο ο Μάνος. Εγώ ξέρω μόνο να διαβάζω. Και τα βιβλία μας ανοίγουν το μυαλό μας. Μέσα από τα βιβλία γνωρίζουμε άλλους κόσμους. Νιώθω ότι ο κόσμος μου έχει συμπεριφερθεί άσχημα. Και τα βάζω μαζί μου επειδή δεν αντέδρασα. Αν νιώθεις μέσα σου οργή για τους άλλους και κατηγορείς τον εαυτό σου, τότε ίσως πρέπει να ζητήσεις μια συμβουλή. Όταν η Ερασμία μου είχε φέρει δασκάλα στη βίλα, διάβασα το «Ποτέ μου δεν σου υποσχέθηκα» έναν κήπο από τριαντάφυλλα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Βιβλίο είναι? Μιλάει για μια κοπέλα που πήγε σε ψυχολόγο και κατάλαβε καλύτερα τον εαυτό της. Εγώ όταν ταράζομαι παίρνω μια ανάσα. Μίλησε με τη μαμά σου όταν νιώσεις έτοιμη. Αλλά όχι σε 100 χρόνια. Είναι ερωτευμένος μαζί μου ο Άρης, μικρό μου λιονταράκι. Με ζήτησε σε γάμο γιατί θέλει να με αποκαταστήσει. Μη γεννηθείς και είμαι ανήπαντρη. Χωριάτα, Αχ, τον αγαπά από τότε που τον συνάντησα για πρώτη φορά. Δεν έχω όμως λεφτά. Θα πρέπει να φτιάξω εγώ τον νηφικό σήμερα. Ευγενία, ήρθε η ώρα του γάμου μας. Θα παντρευτώ τον πρώτο μου έρωτα. Αλλά αν με απατήσει ποτέ με την Ελένη, θα τους ό,τι έχουν και δεν έχουν. Δεν θα μείνει κουλούπι από αυτούς. Σκέφτηκα πολύ αυτό που πες για το ταξίδι. Δεν έχω ταξιδέψει ποτέ μακριά. Ένα ταξίδι στην Αυστραλία μου φαίνεται ακατόρθωτο. Αν πάμε στον αδερφό μου, δεν θα είμαστε πρόβλημα για τον Μάνο και την Ελένη. Κύριε Βαγγέλη, εγώ δεν ψάχνομαι για γάμο. Το μόνο που θέλω είναι να είμαι μαζί σας. Και εγώ, κυρία Λόλα. Δεν περίμενα να ερωτευτώ τόσο σύντομα μετά το θάνατο της γυναίκας μου. Θέλετε να πάμε μια βόλτα στο δάσος? Νόμιζα πως ήταν ήδη κανονισμένο. Αλλά θέλω να σας πω κάτι πρώτα. Ελπίζω να μην μου πείτε ότι φοβάστε τα φίδια. Όχι. Αρκεί να μην μου ζητήσει να το αφήσω να κοιμηθεί. Πείτε μου, τι σας απασχολεί? Θέλω να σου πω πως δεν σε βλέπω σαν μια περιπέτεια. Έχω αρχίσει να σε ερωτεύομαι. Τι θα κάνω εγώ μαζί σου? Είναι πολύ όμορφο κόσμημα. Πού πας έτσι, μωρή άρρωστη! Τι ήταν αυτό?
κοίτα την, είναι τρελή. Ναι, κοίτα την παλαβή. Τι νόμιζε ότι παντρεύεται. Τι θέαμα. Γύρνα σπίτι σου, τρελή. Κοίτα τη χαζή νύφη. Τι χαζή που είναι. Όλοι σε βλέπουν και γελάνε. Να, ένα τσίμπα για τη χαζή. Φτάνει. Δεν ανήκεις εδώ. Έλα, φύγε από εδώ. Μην αντιστέκεσαι. Πάμε μακριά. Αφήστε την ήσυχη. Εσύ, Δρακόπουλε, να μαζέψεις την πόρνη τη γιαγιά σου. Τι είναι αυτό. Φύγε αμέσως. Πάμε έξω. Πού με πάτε. Φύγε από εδώ. Δεν σε θέλουμε. Φύγε. Δεν σε θέλουμε εδώ. Είσαι τρελή. Είσαι άρρωστη. Είσαι ντροπή του χωριού μας. Φτούσου αρρωστάκι. Φύγε μαλάκα. Η Ευγενία ήταν συμμαθήτρια του Άρη. Δυστυχώς ο κόσμος έχει γίνει πολύ σκληρός. Ελπίζω να μην πληγώθηκες που σου μίλησαν έτσι. Το σπίτι μας στην Αιγαία δεν έχει πουληθεί ακόμα. Μπορούμε να γυρίσουμε στην πρωτεύουσα. Ο Άρης ήδη έχει αποφασίσει να φύγει εδώ και καιρό. Θα μπορούσε να έρθει μαζί μας, πιστεύεις? Μη ρωτάς τέτοια πράγματα, Μάνο. Φυσικά και ο Άρης μπορεί να έρθει μαζί μας στην πρωτεύουσα. Από τότε που πέθανε η μαμά, έχουν έρθει τα πάνω κάτω στη ζωή μου. Βλέπω με άλλο μάτι το χωριό. Με κακό μάτι. Εγώ βλέπω ολόκληρη τη ζωή με κακό μάτι. Έχω πολλά πάνω κάτω στην ψυχολογία μου. Αλλά νιώθω καλά όταν είμαστε μαζί. Ο τρόπος που συμπεριφέρθηκαν στην Ευγενία μου θύμισε γεγονότα από τότε που ήμουν παιδί. Τα έκανε σκατά και η γιαγιά μου. Ένας φίλος που ζει στην Ολλανδία με βρήκε στο Face και μου είπε ότι μπορώ να πάω όποτε θέλω. Αλλά για την ώρα θέλω να μείνω μαζί σου. Τι άτομο είναι αυτό? Μη ζηλεύεις. Άλλωστε ο Βίκτορας έχει αγόρι. Δεν θα ήθελα να το συναντήσω, η αλήθεια είναι. Η Κατίνα έχει ετοιμάσει παστίτσιο. Πάμε να φάμε. Του έχεις πει ότι δεν έχουμε προχωρήσει ακόμη και ότι είμαι παρθένος? Όχι, Μάνο. Ο Βίκτορας δεν θα ρωτούσε ποτέ κάτι τέτοιο. Θα ήθελα να μου τον δείξεις και να τον γνωρίσω το φίλο σου. Πάμε να φάμε, Μάνο. Βαγγέλη μου, παλικάρι μου καλό. Σου ζητώ συγγνώμη που σε αποχαιρετώ με μήνυμα. Αυτές τις μέρες αποδέχτηκα τι είμαι και θέλω να ζήσω ακριβώς έτσι. Όμως ντρέπομαι να σε κοιτάξω κατάματα. Θα μιλήσουμε σύντομα. Φίλησέ μου τον Μανώλη και τον Αρούλη. Σας αγαπώ. Σε αγαπώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Αν πάμε στην πρωτεύουσα, τότε ίσως ο Άρης αποδεχτεί τον εαυτό του. Μακάρι να γίνει αυτό.